Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας καθώς έχουμε μια έκτακτη είδηση. Μια είδηση όμως η οποία είναι ευχάριστη και κυρίως αφορά τους μικρούς του Μεσολογγίου και της ευρύτερης περιοχής, αλλά και λίγο μεγαλύτερους. Πληροφορηθήκαν πριν από λίγο ότι ο Άγιος Βασίλης, ο αληθινός Άγιος Βασίλης από τον Βόρειο Πόλο, ανταποκρίθηκε σε σχετικό αίτημα που του έγινε και έτσι θα έχει τη δυνατότητα να μιλάει απευθείας με μικρούς και μεγάλους εδώ που βρισκόμαστε στο Μεσολόγγιο. Αυτή λοιπόν η επικοινωνία με τον Άγιο Βασίλη κατέστη εφικτή κατόπιν έντονων πιέσεων που ασκήθηκαν στη διοίκηση του Εμπορικού Συλλόγου. Η διοίκηση του Εμπορικού Συλλόγου έπραξε τα δέοντα και έτσι λοιπόν θα έχουμε αυτή την χαρά, ιδιαίτερα οι μικροί, να μιλήσουν με τον πραγματικό Άγιο Βασίλη και να του ζητήσουν και τα δώρα. Να δούμε, γιατί ο Εμπορικός Σύλλογος κάτι δώρα θα φέρει για τα μικρά παιδιά. Μισό λεπτό, γιατί τώρα με ειδοποιούν, ο Άγιος Βασίλης έχει συνδεθεί με Μεσολόγγι και μέσω Skype κάτι θέλει να μας πει. Άγιε Βασίλη, σε καλωσορίζουμε στο Μεσολόγγι. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα στο Μεσολόγγι. Δημήτρη, γεια σου. Άγιε Βασίλη, πες μας το μήνυμα που θέλεις να στείλεις εδώ στα παιδιά του Μεσολογγίου. Παιδιά, τις ημέρες των Χριστουγέννων πρέπει να περνάμε καλά. Γι' αυτό λοιπόν δέχτηκα την πρόσκληση του Εμπορικού Συλλόγου να επικοινωνήσουμε με Skype με όλα τα μεσολογγιτάκια. Από Δευτέρα λοιπόν πηγαίνετε γρήγορα όλοι να κάνετε εγγραφές στη βοηθό μου την Άννα στο Όνειρο. Από το Βόρειο Πόλο, φιλιά πολλά στο όμορφο Μεσολόγγι, σας περιμένω όλους. Άγιε Βασίλη, σε ευχαριστούμε. 23, 24, 25 Δεκεμβρίου, εδώ, στο λογισμό με Όνειρο, στο Μεσολόγγι.